Κύριον και σωτήρ μου, Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου, προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί ο αγιάζων και οι αγιαζόμενοι εξ ενός πάντες δίνε την ανθρωπισχύνεται αδελφούς από τους καλλιλέγων. Απαγγελώ το όνομά σου αδελφής μου μέσω εκκλησίας ημνήσωσε. Και πάλι εγώ έσομαι επιπληθώς από αυτό και πάλι ιδού εγώ και τα παιδιά μη έδωκεν ο Θεός. Επιούν τα ποινητήρια και κοινωνία και σαρκός και αίματος και αυτούς παραπλησίωσμητε εσύ των αυτών, ή να δια του θανάτου καταργήσει το κράτος έγοντα του θανάτου του θέσει των διάβολων και απαλλάξει τούτους ως φόβο θανάτου δια παντός του ζήνη ένοχης ανθουλίας. Που γαρδί παγγέλων επιλαμβάνεται, αλλά σπέρμα του Αβραάμ επιλαμβάνεται. Όθεν όφιλε κατά πέντες αδελφής ομοιοθήνα ή να ελεήμων γέννηται και πιστός αρχιερεύστα από το Θεόν εις το ηλάξης αμαρτίας του λαού. Ενώ γαρπέπαθεν αυτός πειραστής, δύνατης πειραζομένης βοηθήσε, αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφίας Αγία Ανάρκηρητας Ιάσης παρέσει μας ο Κύριος ως ομοζήλους των Αποστόλων. Διούδε έδωκεν ημίν κατά πνευμάτων μετακάρτων, καλές υπηρεσίες, ήσυχες, είναι πάντα η ευχή μου, να είστε αχρίαστοι στον κόσμο. Αλλά αν χρειαστείτε θα πρέπει να τρέξετε και να δώσετε ό,τι μπορείτε στους ανθρώπους. Καλή σταδιοδρομία. Συγγενεία, να, διευθύντε. Ημί, ανάμαξ. Ανάγνωση ημερήσιας διαταγής αρχηγού πυροσβεστικού σώματος. Ημερήσια διαταγή αρχηγού πυροσβεστικού σώματος για την αποφύτιση 4.000 πυροσβεστών πενταετούς υποχρέωσης της 9ης Απριλίου 2012. Αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, πυροσβέστες και πυροσβέστριες, πολιτικοί υπάλληλοι του σώματος και εθελοντές πυροσβέστες. Με ιδιαίτερη χαρά υποδεχόμαστε σήμερα στο πυροσβεστικό σώμα τους πυροσβέστες και τις πυροσβέστριες πενταετούς υποχρεώσεις, οι οποίοι, έχοντας ολοκληρώσει τη βασική τους εκπαίδευση, θα ενισχύσουν από σήμερα το πυροσβεστικό έργο. Νέοι πυροσβέστες, με τον όρκο τον οποίο έχετε δώσει, δεσμευθήκατε να προασπίζεστε σε όλη την καριέρα σας τη ζωή και την περιουσία των συμπολιτών μας, καθώς και τον εθνικό μας πλούτο.
τελετής Μέρης Μιχάλη. Περάστε στο καψό. Βάλανε βρέγγι στο σώπι, το άλλο μαλλιό μαζί.